μαγευτικές παραλίες, κρυστάλλινα νερά, πευκόφυτα βουνά, φαράγγια, ξοκλήσια είναι τα χαρακτηριστικά που συνθέτουν το σκηνικό στο μακρύ γυαλό. Μνημεία από το παρελθόν δένουν αρμονικά με τη σύγχρονη ζωή και αποδεικνύουν ότι η ιστορία του μακρύ γυαλού χάνεται στα βάθη των αιώνων. Ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει την πλούσια ιστορία του τόπου και να βιώσει την ανθρώπινη παρουσία του παρελθόντος ανάμεσα στα απομεινάρια της μινωικής και της ελληνορωμαϊκής εποχής. Στη νότια πλευρά του νομού Λασιθίου, το παρελθόν δένει αρμονικά με τη σύγχρονη ζωή, η παράδοση με την ψυχαγωγία και η θρησκευτική κατάνοιξη με την περιήγηση σε τοπία μοναδικά. Οργανωμένες παραλίες προσφέρουν ξεκούραστες διακοπές. Κάθε σημείο του Δήμου Μακρύ Γυαλού είναι ικανό να προσελκύσει Έλληνες και ξένους, καθώς τα στοιχεία που συνθέτουν το τοπίο και την μοναδικότητα της περιοχής είναι πολλά και ενδιαφέροντα. Η παράκτια ζώνη του Δήμου προσφέρεται για μπάνιο, θαλάσσια σπορ και διασκέδαση. Οι παραλίες είναι πολλές και οργανωμένες και οι επιλογές ποικίλουν ανάλογα με τις απαιτήσεις των επισκεπτών. Στο Μακρύ Γυαλό, ξενοδοχεία, βίλες, διαμερίσματα και δωμάτια προσφέρουν τη φιλοξενία τους. Στις γραφικές ταβέρνες μπορεί κανείς να απολαύσει τα φρέσκα θαλασσινά του λιβικού πελάγους, αλλά και τις ξεχωριστές γεύσεις της παραδοσιακής κρητικής κουζίνας. Υπέροχες αμμουδιές και καταγάλανα νερά προσφέρουν στιγμές χαλάρωσης και στην ανάληψη, αφού ο επισκέπτης απολαμβάνει και την άψογη φιλοξενία στα ξενοδοχεία, τις βίλες και τα δωμάτια της περιοχής. Στον οικισμό του Κουτσουρά παρατηρείται ραγδαία ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια. Οι βοτσαλωτές παραλίες του προσφέρουν αξέχαστες στιγμές και τον καθιστούν αγαπημένο προορισμό πολλών επισκεπτών. Το σκηνικό γίνεται γραφικότερο στους οικισμούς του Αγίου Παντελεήμονα, των Αχλιών και της Γαλήνης. Οι βοτσαλωτές παραλίες, τα καθαρά νερά και τα γραφικά ταβερνάκια, στα οποία μπορεί κανείς να δοκιμάσει ξεχωριστές παραδοσιακές γεύσεις, είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους. Ο Δήμος Μακρύ Γυαλού αποτελεί ιδανικό τόπο και για τους λάτρεις του βουνού και της φύσης, οι οποίοι μπορούν να συναντήσουν πολλά γραφικά χωριά με πλούσια παραδοσιακή αρχιτεκτονική από τους περασμένους αιώνες. Εδώ η μαγεία της φύσης καθυλώνει και προσφέρει στον επισκέπτη όσα ο σύγχρονος πολιτισμός του στερεί. Ιδιαίτερη ομορφιά συναντά ο επισκέπτης και στα Σχοινοκάψαλα, χωριό που προσελκύει τους φυσιολάτρεις που απολαμβάνουν την ομορφιά στο καταπράσινο πευκόφυτο δάσος. Στο ψηλότερο σημείο του Δήμου βρίσκεται το ορεινό. Οι κάτοικοι προσφέρουν τη φιλοξενία τους στους επισκέπτες, οι οποίοι απολαμβάνουν τις παραδοσιακές γεύσεις και τη ρακή. Η Ανατολή και η Δύση του ηλίου, από την υψηλότερη κορυφή του Αφέντη, προσφέρει σπάνιες στιγμές. Ο φυσιολάτρης μπορεί να επισκεφθεί το Σταυροχώρι και να απολαύσει το χειμερινό καταράκτη στο γραφικό εκκλησάκι του Αγίου Κωνσταντίνου. Η περιοχή εμπνέει πιστούς και περαστικούς για ηρεμία και κατάνοιξη. Το ενδιαφέρον των επισκεπτών προσελκύει επίσης το μοναστήρι της Λυγιάς, η εκκλησία του Αγίου Φανουρίου και του Αγίου Ραφαήλ. Και στη Λάπιθο
τα μνημεία της περιοχής, όπως η Ενετική Κρίνη, φανερώνουν τη μακραίωνη ιστορία της. Στη Χρυσοπηγή, η παλιά αρχιτεκτονική των σπιτιών και ο περιβάλλον χώρος μεταφέρουν τον επισκέπτη στο παρελθόν, ξυπνώντας του τις αναμνήσεις μιας άλλης εποχής. Αξιόλογη και η ιστορία του Αγίου Στεφάνου, όπου ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει τον περίπατο στα γραφικά του σοκάκια. Ένα μοναδικό ταξίδι στη φύση και την ιστορία περιμένει τον επισκέπτη στους Πεύκους. Η διατήρηση της παράδοσης είναι σημαντική στους Πεύκους και αποτελεί έναν ακόμη λόγο που προσελκύει επισκέπτες σε αυτόν τον καταπράσινο παράδεισο. Η φυσική ομορφιά και η ιδιαίτερη αρχιτεκτονική προσελκύουν το ενδιαφέρον στον παραδοσιακό οικισμό του Άσπρου Ποταμού. Αξιόλογη η ιστορία του οικισμού των Λιθινών, η οποία ξεκινάει από την δεύτερη Βυζαντινή περίοδο μέχρι και το τέλος της τουρκοκρατίας. Η Παναγία των Λιθινών, χτισμένη σε βράχο, φημίζεται για τις τοιχογραφίες, τη θαυματουργή της εικόνα, αλλά και τα τάματα των χθιστών, πιάτα εντυχισμένα από τα λιτά φαγητά που έτρωγαν. Στα Περβολάκια, οι φυσιολάτρες μπορούν να βαδίσουν μία διαδρομή σπάνιας ομορφιάς και μεγάλης οικολογικής αξίας στο Φαράγγι, το οποίο καταλήγει στο εντυπωσιακό μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη Καψά. Ο Δήμος Μακρύ Γιαλού είναι ιδανικός προορισμός για κάθε επισκέπτη, ο οποίος μπορεί να περάσει αξέχαστες στιγμές, απολαμβάνοντας τη φύση και την ξεχωριστή φιλοξενία των κατοίκων της περιοχής. Ο κάθε οικισμός έχει κάτι ξεχωριστό να παρουσιάσει. Η ομορφιά του βουνού, σε συνδυασμό με τη θάλασσα και την αρχιτεκτονική παλαιών και σύγχρονων κτηρίων, η ιστορία και η σύγχρονη ζωή καθιστούν την περιοχή μοναδική.